Ας κάνουμε λοιπόν ένα story time, μια αναδρομή στο παρελθόν και αναφερθούμε σε κάποια παλιά φωτογράφηση η οποία είχε γίνει με πάρα πολύ μεράκι, πάρα πολύ κόπο, αρκετή σκέψη και αρκετούς συντελεστές. Να τα πάρουμε όμως τα πράγματα λίγο από την αρχή. Ως καλλιτέχνες, ως δημιουργοί, ως άνθρωποι οι οποίοι γουστάρουμε τη φωτογραφία και θέλουμε να την κάνουμε όσο πιο βιωμική γίνεται, πολλές φορές ψάχνουμε και σκαρφιζόμαστε διάφορα κόνσεπτ τα οποία άλλα μπορούμε να τα πραγματοποιήσουμε, άλλα είναι 100% τοπικά με τα μέσα και τα χρήματα που διαθέτουμε και άλλα πολλές φορές τα καταφέρνουμε. Όταν υπάρχει ας πούμε χρόνος, καθόμαστε και βλέπουμε εικόνες από το εξωτερικό, βλέπουμε τι μπορούμε να φέρουμε λίγο πιο στα μέτρα μας, πιο στα ελληνικά δεδομένα και στις δικές μας τις ανάγκες και τις δυνατότητες κυρίως, έτσι. Γιατί ας μην ξεχνάμε ότι τέτοιου είδους κόνσεπτ έχουν κάποιο κόστος για να μπορέσουν να γίνουν. Έτσι λοιπόν με το φίλο και συνεργάτη και συνάδελφο Βάγκε Κούνστ είπαμε να καθίσουμε, να βρούμε ένα κονσεπτάκι το οποίο να μπορέσουμε να το υλοποιήσουμε και σιγά σιγά να το δουλεύουμε. Βλέπαμε διάφορα πράγματα στο εξωτερικό, βρήκαμε κάποιον ο οποίος νομίζω ήταν Τούρκος φωτογράφος, ο οποίος εμπνευστήκαμε όλα αυτά τα οποία έκανε που ήταν εξαιρετικά και λέμε άντε να το προχωρήσουμε και να κάνουμε και εμείς κάτι ανάλογο. Στην πορεία βρέθηκε η κοπέλα που ήταν ένα ποζάρι, η φίλη μας η Ελεάνα, με την οποία είχαμε ξαναδουλέψει. Επειδή θα ήταν γυμνό, δεν θέλαμε να είχαμε κάποια κοπέλα η οποία ερχόμασταν σε επαφή πρώτη φορά για κάτι τόσο απαιτητικό. Οπότε νομίζω ήταν η ιδανικότερη επιλογή εκείνη τη χρονική στιγμή για να δουλέψουμε με την Ελεάνα. Και από εκεί και πέρα μας έλειπε μακιγιάζ, κομμωτής και ώρα. Ξέρετε, είναι πολύ εύκολο στα χαρτιά να μπορείς να πεις ναι, μπορώ να το κάνω και είναι πάρα πολύ δύσκολο στο τέλος να το πραγματοποιήσεις για πάρα πολλούς λόγους. Συμμετείχαμε 5. Συμμετείχε ως μακιγιέζ η Μάρα Μος, συμμετείχε ως μακιγιέζ κάτσε λεπτό να βάλω το σκονάκι μου τώρα, ο Μάριος Βαλαβανίδης, hairstyling έκανε ο Αποστόλης Καραγιανόπουλος, να το πω σωστά, Ελεάνα Ρούπα ήταν το μοντέλο μας, Βάγκε Κούνστ ο ένας φωτογράφος και Τάσος Τρενταφύλλου εγώ ο δεύτερος. Έτσι λοιπόν όταν είπαμε άντε να το στήσουμε, βρες χρόνο λοιπόν 5 άνθρωποι να έχουν κενό χρόνο, διάθεση, όρεξη για να μπορέσουμε να το κάνουμε όλο αυτό το πράγμα. Και δεν μιλάμε για κάτι το οποίο διαρκεί μια ώρα. Φάγαμε 6-7 ώρες μόνο και μόνο για να βαφτεί η κοπέλα από πάνω μέχρι κάτω με μπογιές, με αερογράφο σιγά σιγά να μπορέσει να γίνει. Πόση ώρα να μπουν όλα τα πρόσθετα κομμάτια τα οποία ήταν ελαστέξ, κάτι τέτοιο, να στεγνώσει πάνω της, να μπορέσει η Μάρα να το διαμορφώσει κτλ. Η Μάρα είχε παρακολουθήσει πρόσφατα ένα σεμινάριο τότε στην Αγγλία, νομίζω από τους αδερφούς Αλαχούζους και ήταν πολύ ενθουσιασμένη γιατί ήρθε και με φόρο τους ώστε όλα αυτά που έμαθε να μπορέσει να τα εφαρμόσει όσο πιο γρήγορα γίνεται. Όλοι οι άνθρωποι ήταν καταξιωμένοι και είναι καταξιωμένοι στον χώρο καθένα στη δουλειά του. Οπότε έμενε να μπορέσουμε να βρούμε ένα χρόνο. Τέλος πάντων με τα πολλά συσκέψεις, ραντεβού, ακυρώσεις και ξανά μανά και πάμε, καταφέραμε και βρεθήκαμε ένα φθινοπορεινό απόγευμα. Περάσαμε αρκετές ώρες μέχρι να καταφέρουμε να το στήσουμε έτσι ακριβώς όπως το θέλαμε. Εικόνες έχω, θα τις δείξω σε ένα βιντεάκι που είναι από τότε. Εικόνες δεν είναι και τόσο, το βίντεο δεν είναι και τόσο τεχνικά καλό με πολλά προβληματάκια με τα μέσα που είχαμε και τις συνθήκες, αλλά νομίζω είναι χαρακτηριστικό το τι δουλειά πατήσαμε και το τι αποτέλεσμα βγήκε και στο τέλος θα έχω κάποιες επεξεργασμένες εικόνες. Αυτά ως ιστορική αναδρομή. Πάντοτε μας αρέσουν τα προσωπικά project, αυτά τα οποία τα κάνουμε για τον εαυτό μας, αυτά που αντί να πάμε καφενείο, αντί να πάμε οπουδήποτε αλλού πηγαίνουν όλοι οι υπόλοιποι για ένα καφέ, για ένα ποτό, καθόμαστε στο στούντιο και φτιάχνουμε όλα αυτά τα ωραία πράγματα που αρέσουν εμάς, μας γεμίζουν την καρδιά μας και το ευχαριστιόμαστε, περνάμε όμορφα, κάνουμε ωραίες εικόνες και καμιά φορά αρέσει και στους άλλους. Δείτε λοιπόν το βίντεο και θα περιμένω τα σχόλιά σας κάτω από αυτή την ανάρτηση. Τα λέμε.